σπίτι μου. Είχα τελειώσει τις δουλειές μου και έψαχνα να αγοράσω ένα καινούριο φόρεμα. Ήταν ευκαιρία. Είχε τις τελευταίες προσφορές πριν έρθουν τα Χριστούγεννα. Θα γλίτωνα κάποια χρήματα, να αγόραζα και κάτι ακόμα. Ήθελα να ήμουν όμορφη στις γιορτές. Δεν το πιστεύω. Ο δάσκαλος, παιδιά. Έφυγε ο δάσκαλος. Ο κύριος Γιάννης. Τώρα τι θα κάνουμε χωρίς αυτόν? Τα σχολεία, η διεύθυνση, οι ατελείωτες ώρες δίπλα μας, να προσπαθεί να μας βοηθήσει να περάσουμε την τάξη, να γράψουμε καλά στις εξετάσεις. Όχ, Παναγιά μου. Έδωσε και τη ζωή του για μας. Σειρές γενεών, ναυτικών, οικονομολόγων, δασκάλων, καθηγητών, γιατρών. Ένα πέραντε κενό από σήμερα για τα σχολεία στα Καρδάμυλα. Ο δάσκαλός μας ήταν ο άοκνος διευθυντής μας. Ο δάσκαλός μας ήταν το στήριγμα όλων των καθηγητών, δασκάλων, νέων και παλιών. Ο δάσκαλός μας ήταν ο ανιδιοτελής διευθυντής που με ζήλο πρωτοδιορίστου καθηγητή βοηθούσε τους μαθητές του εκτός ωραρίου, καλύπτοντας τα κενά τους. Ο δάσκαλός μας ήταν η πηγή που ανάβλιζε με αμύωτους ρυθμούς ναυτικούς και όχι μόνο, για να τους παραδώσει στην κοινωνία μας επί σειρά ετών. Ο δάσκαλός μας ήταν η προσωπική ιστορία όλων των μαθητών των σχολείων μας. Ο δάσκαλός μας ήταν το στήριγμα όλων των άπορων οικογενειών. Ο δάσκαλός μας ήταν ο διευθυντής της αφαίρεσης για τους κατέχοντες, της πρόσθεσης για τους μη έχοντες, του πολλαπλασιασμού για τον τόπο του και της διαίρεσης του εαυτού του για όλους εμάς. Άραγε υπάρχουν ακόμη τέτοιοι άνθρωποι, τέτοιοι εκπαιδευτικοί, τέτοιοι διευθυντές. Κι εγώ σκεφτόμουν πάλι τον εαυτό μου. Τι θα φορέσω στις γιορτές των Χριστουγέννων? Το μυαλό μου είναι τελικά κολλημένο μόνο στον εαυτό μου. Μα για στάσου, κάτι σαν να μου έρχεται στο μυαλό τώρα. Αν και πέρασαν κάποια χρόνια, στο κατηχητικό, στο χριστουγεννιάτικο θεατρικό, ο Μπαρμπαμπανόφ, το χριστουγεννιάτικο μήνυμα. Μα υπήρχε ποτέ περίπτωση το 2021 να λειτουργούν έτσι οι άνθρωποι? Τότε θα πει ο βασιλιάς σε εκείνους που θα είναι στα δεξιά του: «Ελάτε εσείς που είστε ευλογημένοι από τον Πατέρα μου, κληρονομήστε την βασιλεία που έχει ετοιμαστεί για σας από τότε που θεμελιωνόταν ο κόσμος. Σας ανήκει η κληρονομιά αυτή, διότι πείνασα και μου δώσατε να φάω. Ήμουν διψασμένος και μου δώσατε να πιω. Ήμουν ξένος και δεν είχα που να μείνω και με περιμαζέψατε στο σπίτι σας. Ήμουν γυμνός και με ντύσατε. Αρρώστησα και με επισκεφθήκατε. Ήμουν μέσα στη φυλακή και ήρθατε να με δείτε και να με παρηγορήσετε. Τότε θα του αποκριθούν οι δίκαιοι: Κύριε, πότε σε είδαμε πεινασμένο και σε θρέψαμε, ή διψασμένο και σου δώσαμε να πιείς? Και πότε σε είδαμε ξένο και σε περιμαζέψαμε, ή γυμνό και σε ντύσαμε? Και πότε σε είδαμε άρρωστο ή φυλακισμένο και ήρθαμε να σε επισκεφτούμε? Τότε θα τους αποκριθεί ο βασιλιάς: Αληθινά σας λέω
ότι κάθε τι που κάνατε σε έναν από τους φτωχούς αυτούς αδελφούς μου, που φαίνονταν άσημοι και πολύ μικροί, το κάνατε σε μένα. Είχα την τύχη στα πρώτα χρόνια της εκπαιδευτικής μου καριέρας να έχω διευθυντή το Γιάννη το Λιγνό και πραγματικά για μένα ήταν ένα σχολείο όλο αυτό. Μας έμαθε από την αρχή ότι πρέπει να αγαπάμε πολύ την εκπαίδευση, να εργαζόμαστε με πάθος, να δίνουμε τα πάντα για την εκπαίδευση. Ήταν πάρα πολύ εργατικός, δούλευε απεριόριστες ώρες τον προσωπικό του χρόνο, τις αφιέρωνε στο σχολείο, μας βοηθούσε σε ό,τι χρειαζόμασταν και αυτό συνεχίστηκε και μετά την συνεργασία μας στο σχολείο, μπορώ να πω. Θέλω να πω επίσης ότι ήταν ένας συναισθηματικός άνθρωπος υπερβολικά, αλλά δεν το έδειχνε. Στη δουλειά έβαζε πάντα το καθήκον μπροστά και θέλω με την ευκαιρία της σημερινής μέρας, που είναι αφιερωμένη στη μνήμη του, να πω ότι την στιγμή που αποχωριζόμουν από το σχολείο, άκουσα το όνομά μου και έτρεξε στην πόρτα του σχολείου, μ' αγκάλιασε και πρώτη φορά είδα ένα δάκρυ στα μάτια του, το οποίο το κρατάω φυλαχτό και θα το έχω για όλη μου τη ζωή. Ο Γιάννης ήξερε ότι είχα κάποια προβλήματα στην οικογένειά μου και με αυτόν τον τρόπο νομίζω θέλησε να μου πει ότι θα είναι πάντα κοντά μου. Πραγματικά ποτέ δεν χάσαμε επαφή, με έπαιρνε απίθανες ώρες. Αν ο Θεός θελήσει και ξαναέρθω στα Καρδάμηλα, θα βρω πάλι την λάμπα να σιγοκαίει στο Λιβάνιο Γυμνάσιο Καρδαμήλων και η παρουσία του θα είναι για μένα ζωντανή εκεί. Δεν μπορώ να φανταστώ το Λιβάνιο Γυμνάσιο χωρίς τον Γιάννη. Νομίζω έχει γράψει την δική του ιστορία και θα το θυμάμαι πάντα με απεριόριστη αγάπη. Τον κύριο Γιάννη τον γνώριζα πάρα πολλά χρόνια. Ήμουν συμμαθήτρια με τον γιο του, τον Γιώργο, και δεν θα ξεχάσω ποτέ όταν τελειόφοιτη ηλικίου χρειάστηκε να κάνω κάποια μαθήματα μαθηματικών για τις Πανελλήνιες. Είχα ζητήσει τη βοήθειά του. Κάναμε πάρα πολλές ώρες μάθημα. Έδωσα εξετάσεις, πέτυχα, και όταν πήγα να του δώσω κάτι για τον κόπο του και όλη αυτή την προσπάθεια, τη βοήθειά του, αρνήθηκε να λάβει οτιδήποτε. Ξέρω ότι αυτό το έκανε και σε άλλους μαθητές. Για μένα ο κύριος Γιάννης δεν ήταν ένας καθηγητής, ήταν ένας δάσκαλος με την ιερή έννοια του όρου, ένας άνθρωπος με γνήσιο ενδιαφέρον για το μαθητή και την κοινωνία, για τα προβλήματα που έβλεπε μπροστά του, γι' αυτό και δεν δίσταζε ποτέ να λάβει πρωτοβουλίες, να αναλάβει ευθύνες, να βρει τρόπο να διορθώσει ό,τι μπορούσε. Όποιος γνωρίζει τον κύριο Γιάννη, πιστεύω
θα θυμάται μαζί με μένα ότι όταν περνούσαμε τα βράδια από το Λύκειο ή το Γυμνάσιο, πάντα βλέπαμε το φως των καθηγητών στο γραφείο των καθηγητών ανοιχτό. Ήταν εκεί, ήταν το δεύτερο σπίτι του. Και μέχρι και σήμερα πιστεύω ότι για πολλούς μας αυτό το φως είναι ένας φάρος που μας δείχνει την ευαισθησία και τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να λειτουργούμε μέσα στην κοινωνία μας για να την προστατεύουμε, για να την βοηθάμε, για να την ωφελούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εκδήλωση που κάνετε στη μνήμη του. Τέτοια παραδείγματα είναι ωφέλιμα για την κοινωνία μας και θα πρέπει να τα θυμόμαστε και να τα μιμόμαστε. Ο κύριος Γιάννης ο Λιγνός έχει φύγει από κοντά μας περίπου 3 χρόνια. Η απουσία του είναι στιγμή για όλους μας. Παρ' όλα αυτά αισθάνομαι πολύ περήφανος, τυχερός και ευγνώμων που υπήρξε κάποτε μαθητής αυτού του ανθρώπου. Είχα την τιμή να έχω καθηγητή τον κύριο Γιάννη Λιγνό, τον αείμνηστο, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος προσφοράς, μας έμαθε πολύ καλά μαθηματικά και διότι κάθε μέρα, όχι μόνο σε μένα, αλλά σε πολλούς μαθητές μου σε άλλες τάξεις, μας έκανε ενισχυτική διδασκαλία, ανιδιοτελώς και πολλές ώρες. Για μας ο κύριος Λιγνός ήταν φίλος, δάσκαλος, καθηγητής μας και μόνο την αγάπη μας έδειπε σε εμάς και σε όλους τους συμπολίτες μας στα Καρδάμηλα. Ο Θεός να αναπαύσει την ψυχή του και εύχομαι τα παιδιά του να έχουν την ευχή του. Ο Ιωάννης Νικολάου Λιγνός ήταν η ψυχή των σχολείων στα Καρδάμηλα. Ένας ακούραστος εκπαιδευτικός που καθημερινά θυσιαζόταν για τους μαθητές και όλο το σχολείο. Είμαι ευγνώμων γιατί σε μια δύσκολη επαγγελματική μου συγκυρία ήταν εκείνος που στάθηκε δίπλα μου, ανοίγοντάς μου νέους ορίζοντες. Αιωνία του η μνήμη. Δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ. Ονομάζομαι Νικόλαος Παπαγιώργης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τον καθηγητή με τον οποίο είχα την τιμή να συνεργαστώ στο Γυμνάσιο Καρδαμήλων, Ιωάννη Λιγνό, για την σημαντική και καθοριστική σημασία συνεισφορά του στην επίτευξη των στόχων που είχα θέσει. Δράτωμαι έτσι και εγώ της ευκαιρίας και μετά από ενημέρωση εκεί για μια πολύ ωραία εκδήλωση που κάνετε για να τιμήσουμε τη μνήμη του κυρίου Γιάννη. Θα ήθελα και εγώ έτσι να πω 2 λόγια από την εμπειρία μου, από τη συνεργασία μου με τον κύριο Γιάννη. Όσα χρόνια ήμουν στο ΕΠΑΛ Καρδαμήλων, τα περισσότερα χρόνια ήταν διευθυντής ο κύριος Γιάννης, ο Γιάννης ο Λιγνός. Και πάντα αυτά τα χρόνια τα έχω στο μυαλό μου συνδυασμένα με πολύ αγάπη, με πολύ όρεξη, με πολύ δημιουργία. Και ήταν για μένα ένα πρώτο σχολείο και ο κύριος Γιάννης ο Λιγνός και το σχολείο των Καρδαμήλων. Θεωρώ ότι αν και είχα υπηρετήσει και σε κάποια άλλα νησιά πριν τυχείο, στην Άνδρο, σε διάφορα νησιά έτσι εκεί των Κυκλάδων, θεωρώ ότι στην ουσία το εκεί στοιχείο και συγκεκριμένα στα Καρδάμηλα, μέσω αυτού του συλλόγου και μέσω του κυρίου Γιάννη, εκεί πέρα το βάπτισμα του πυρός. Εκεί δηλαδή κατάλαβα πως είναι να είσαι ένας σωστός, καλός καθηγητής που ενδιαφέρεται για τα παιδιά και τον αγαπάνε τα παιδιά. Έχω κρατήσει και σήμερα και εφαρμόζω και εγώ πλέον από τη θέση του διευθυντή σε ένα σχολείο, σε ένα μικρό γυμνάσιο που είμαι πια, που θυμίζει πάρα πολύ το γυμνάσιο των Καρδαμήλων. Είναι ότι όλα γίνονται μετά από συλλογικές διαπραγματεύσεις, με δημοκρατικές διαδικασίες. Έχω κρατήσει το ενδιαφέρον του για τα παιδιά, πόσες ώρες καθόταν και τα άκουγε, πόσες συζητήσεις έκανε μαζί τους. Έχω κρατήσει το ενδιαφέρον που είχε για τα παιδιά και εκτός του διδακτικού έργου, δηλαδή ακόμα και σε δύσκολες περιπτώσεις να βρει ρούχα για τα παιδιά, να βρει φαγητό για τα παιδιά, να κάνει ενισχυτική διδασκαλία μόνος του για τα παιδιά και όχι να τους τα επιβάλλει, να τα αφήσει εκεί και να υπάρχουν για όποιον ενδιαφέρεται να τα βρει. Από τα πολύ απλά, από το να έχω καραμελίτσες στο γραφείο και να κερνάω τα παιδιά όταν έρχονται ή τους γονείς που μπουν στο μάθημα, να μπαίνουν με καλή διάθεση, από το να συζητάμε με το σύλλογο διάφορα πράγματα που μας απασχολούν, από το πώς παίρνουμε παιδαγωγικά μέτρα, δηλαδή όσο και να διαβάσεις τα βιβλία για να γίνεις ένας καλός καθηγητής, ένας καλός διευθυντής, δεν σου λένε μέσα
όταν κάνει μια τάξη ένας μαθητής τι κάνουμε, δεν τα διαβάζεις αυτά, δεν τα μαθαίνεις, τα μαθαίνεις στην πορεία. Εγώ τα μάθα από τον κύριο Γιάννη. Αλλά και εκτός σχολείου θυμάμαι πολύ ωραίες στιγμές που βγαίναμε μετά το μάθημα, πηγαίναμε εκεί στα Καρδάμηλα, γλεντούσαμε. Θυμάμαι οι συνάδελφοι εκεί μου έχουν δώσει επίσημο διαβατήριο να μπορώ να μπαίνω ανά πάσα στιγμή στα Καρδάμηλα. Με έχουν βάλει να διαβάσω τον όρκο των Καρδαμήλων. Πολλά ωραία τέτοια πράγματα που σας πληροφορώ δεν είναι αυτονόητα. Δεν τα έχω δει σε όλους τους συλλόγους που έχω περάσει. Δεν θα ξεχάσω ποτέ, έτσι το είχα γράψει κάπου στα κοινωνικά δίκτυα και την ημέρα που είχε πεθάνει. Μου είχε κάνει πολύ εντύπωση, γι' αυτό λέω κυρίως με το έργο του αυτός ο άνθρωπος μας ενέπνεε. Όταν θέλαμε να βάψουμε το σχολείο, να αποφασίσουμε ποια χρώματα, ρωτούσε εμάς, δεν ήθελε να αποφασίσει εκείνος, ήθελε να πάρει απόψεις. Και έτσι εκείνη την ημέρα πριν τελειώσει το μάθημα με ρώτησε για πες μου και εσύ που είσαι πιο νέος, τι χρώματα να βάψουμε εδώ τις τάξεις, να αρέσουν τα παιδιά. Και εγώ του πρότεινα μερικά πολύ extreme, έτσι, πολύ φασαριόζικους συνδυασμούς. Λέω θα τις κάνουμε μόβ με κίτρινο τις μισές και τις άλλες κόκκινο με μπλε. Που ναι μεν είναι χρώματα συμπληρωματικά και ταιριάζουν μεταξύ τους, αλλά δεν τα συναντάς εύκολα. Σπάνε πάρα πολύ, είναι πολύ ζωηρά, δεν τα συναντάμε εύκολα στο σχολείο. Και του τα είπα πιο πολύ σαν αστείο, ότι δεν περίμενα δηλαδή ότι θα δούμε καμιά αίθουσα να είναι μόβ με κίτρινο. Και όπως του τα είπα, το χαιρέτησα, έφερα και την άλλη μέρα ως διαμαγείας οι μισές αίθουσες ήταν στα χρώματα που του είχα προτείνει. Έδειχνε ότι μετρά τη γνώμη σου, μετρά τη γνώμη ενός νέου συναδέλφου, την εκτιμά, τη μετράει και αυτός και την εφαρμόζει. Στα μαγαζιά εκεί των Καρδαμήλων να πάρω υλικά για να φτιάξουμε κατασκευές εκεί με τα παιδιά και είχαν τελειώσει τα λεφτά του σχολείου, έλεγα να αγοράσω κάτι με πίστοση. Όταν ακούγαν εκεί οι μαγαζάτορες πίστοση, στην αρχή έτσι λίγο βγάζαν μία άμυνα ότι μήπως να μην τα πάρουμε. Αλλά μετά όταν τους έλεγα είναι για το γυμνάσιο Καρδαμήλων και ακούγαν το όνομα του κυρίου Γιάννη, κατευθείαν μας τα δίναν τα υλικά και περίμεναν όσες μέρες έπρεπε. Τι να πω, είναι πάρα πολλά, θα μπορούσα ώρες να μιλάω για τον κύριο Γιάννη. Ξαναλέω ότι και μόνο να φτάνουμε σήμερα να γίνει το όλη αυτή ωραία εκδήλωση και εγώ όπως και άλλοι συνάδελφοι να θυμόμαστε ωραίες στιγμές, δεν είναι μικρό πράγμα και δεν είναι δεδομένο ότι ισχύει για όλους τους διευθυντές ή για όλους τους συνεργάτες μας, όλη μας τη ζωή. Ο Ιωάννης Νικολάου Λιγνός, ο δάσκαλός μας, ο διευθυντής μας, ήταν μια ιδιαίτερη και ξεχωριστή προσωπικότητα για τα σχολεία στα Καρδάμηλα, στη Χίο, στην Ελλάδα. Ήταν ένας άνθρωπος που δεν τον ενδιέφερε η εξωτερική του εμφάνιση, δεν έδινε σημασία σε αυτήν και πάντα ήθελε να δίνει λύσεις σε όλα τα προβλήματα που προέκυπταν. Συγκεκριμένα είχε μια ιδιαίτερη ευαισθησία στις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, στα παιδιά με παραβατική συμπεριφορά. Προσπαθούσε να γίνει φίλος με αυτούς, να βρει τη συχνότητά τους, να κερδίσει την εμπιστοσύνη τους, έτσι ώστε εμέσως να πάρει τις πληροφορίες που χρειάζεται για να μπορέσει να δώσει λύση στο πρόβλημά τους. Προσωπικά είμαι ευγνώμων στον δάσκαλό μας, γιατί ήταν ο πρώτος οφθαλματολογικός ασθενής που μου έκανε την τιμή και με εμπιστεύτηκε και μου έδωσε τη δυνατότητα να ανταποδώσω στο ελάχιστο τις ευεργεσίες του. Ο Θεός θα αναπαύσει την ψυχή του και εμείς οι μαθητές του ας φανούμε αντάξιοι της βαριάς κληρονομιάς που μας άφησε, της ανιδιοτελούς προσφοράς. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αγάπη και την προσοχή που με περιβάλλατε. Ο Γιάννης Νικολάου Λιγνός ήταν ξεχωριστός καθηγητής και άνθρωπος. Καλησπέρα σε όλους σας. Στα πλαίσια αυτής της τιμητικής εκδήλωσης για τον κύριο Γιάννη τον Λιγνό, θα ήθελα να σας μεταφέρω και εγώ τη δική μου εμπειρία ζωής, όπως την έζησα μαζί του για αρκετά χρόνια. Γνωριστήκαμε όταν πήγαμε στο γυμνάσιο που κινούμαστε στον ίδιο χώρο και γνωρίζαμε ότι είναι ένας αυστηρός καθηγητής μέσα σε εισαγωγικά, γιατί ήταν πολύ επίμονος στο να μάθουμε όλοι μαθηματικά. Όταν έγινε καθηγητής μας και το γνωρίσαμε περισσότερο, αρχίσαμε λίγο με το μυαλό που είχαμε τότε να καταλαβαίνουμε και πολλές ιδιαιτερότητες αυτού του ανθρώπου. Μία από τις εμπειρίες που είχα μαζί του ήταν ότι εγώ δούλευα σε φούρνο το βράδυ πριν πάω σχολείο, οπότε το πρωί όταν πήγα σχολείο ήμουν πάντα λίγο κουρασμένος. Μία φορά λοιπόν μου είχε πει Παπαζή, τουλάχιστον μην ροχαλίζεις, ενοχλείς τους υπόλοιπους. Αν και κανένας δεν θέλει να μάθει μαθηματικά, τους ενοχλείς. Οπότε από τότε δεν ξανακοιμήθηκα στην τάξη και ήταν κάτι που μου έχει μείνει.
1-2 χρόνια αργότερα, βλέποντας ότι είμαι και λίγο αδύναμος στα μαθηματικά, μου λέει: εσένα παιδί μου ούτως ή άλλως δεν θα σου χρειαστούν. Πρόσθεση, αφαίρεση θέλεις, πολλαπλασιασμό και ποσοστά επί της 100. Όλα τα άλλα είναι για αυτούς που νομίζουν ότι θα μάθουν μαθηματικά. Έτσι λοιπόν με έκανε να μην νιώθω και τόσο άβολα και κατάφερα με αυτή την ατάκα να βελτιώσω και λίγο τους βαθμούς μου. Θα ήθελα να πω για αυτόν τον άνθρωπο, τον Γιάννη τον Λιγνό. Ήταν για όλους μας λίγο ξεχωριστός. Ο καθένας τον έζησε με τον δικό του τρόπο. Καταρχάς ήταν ο εκπαιδευτικός με κεφαλαίο. Ήταν ο δάσκαλος, όπως τον αποκαλούσαμε όλοι. Γιατί δεν ήταν απλά ένας καθηγητής μας στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Τον είχαμε δίπλα μας, βγαίναμε στο γήπεδο να παίξουμε μπάλα και ήταν εκεί. Πηγαίναμε πίσω από κάτι δέντρα να καπνίσουμε και ερχόταν και μας μάζευε και έλεγε σβήστε τα τσιγάρα. Ήταν πάντα δίπλα μας. Ακόμα και στα βραδινά τα ξενύχτια μας ήταν εκεί και μας πρόσεχε. Βέβαια αυτό πέρασαν κάποια χρόνια για να το καταλάβουμε, ότι δεν ήταν εκεί για να πιει το ποτό του, ήταν για να μας έχει όλους κοντά του και να μας γυρίζει σπίτια μας, όπως πάρα πολλές φορές είχε κάνει, χωρίς να έχει καμία υποχρέωση. Ήταν άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο, διότι νοιαζόταν για τον καθένα μας ξεχωριστά. Θυμάμαι πάμπολες συζητήσεις που είχαμε κάνει και μαζί και μας ρωτούσε για την κατάσταση άλλων παιδιών και πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας. Τα τελευταία χρόνια που γνωριζόμασταν ως ενήλικες πλέον, έχοντας φύγει από το χώρο τον εκπαιδευτικό, κάναμε ακόμα πιο ωραίες συζητήσεις και τότε μπορέσαμε να καταλάβουμε το βάθος της νόησης αυτού του ανθρώπου. Βέβαια τώρα ο αγαπητός μας, ο δάσκαλος, έχει φύγει αυτή τη ζωή. Η ανάμνησή του είναι ακόμα εδώ. Πολλές φορές πάω στη δουλειά και σκέφτομαι πού να είναι αυτός, γιατί ήταν και τα σπίτια μας δίπλα-δίπλα, απέναντι σχεδόν. Δάσκαλε, μας λείπεις. Σε ευχαριστούμε δάσκαλε, όλοι εμείς οι μαθητές σου. Αν και σε αφήσαμε μόνο να παλέψεις στο κρεβάτι της δοκιμασίας. Και εσύ πάλι έδειξες την προσωπικότητά σου και την ανδρεία σου. Αγωνίστηκες μυστικά, διακριτικά, με αξιοπρέπεια. Μας πρόσφερες τόσα και εμείς αναγνωρίσαμε άραγε τα δώρα που μας χάρισες. Φανήκαμε αντάξιοι των ευεργεσιών σου. Ο Θεός επέλεξε να σε πάρει σύντομα και γρήγορα κοντά του. Ίσως για να δούμε τη φτώχεια που αφήνεις από εδώ και πέρα στα καρδάμιλα. Ίσως μας αρέσει περισσότερο ο πολλαπλασιασμός από τη δική σου αγαπημένη και ευλογημένη πράξη της διαίρεσης του εαυτού σου. Θα προσπαθήσουμε όμως να εφαρμόσουμε από εδώ και πέρα όλα αυτά που μας δίδαξες. Ο καθένας στον τομέα του, στην καθημερινότητά του, στο συνάνθρωπό του, στα καρδάμιλα, στη Χίο, στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ. Μία ευεργετηθήσα μαθήτριά σου.